Εγώ μεγαλώνοντας ήρθε στο δρόμο μου και κάπως βρήκα το θέατρο της Χαλκίδας και βρήκα έναν τρόπο να επικοινωνώ εγώ με αυτό. Δηλαδή κάποιο άλλο παιδί θα βρεθεί ας πούμε να επικοινωνεί με τον αθλητισμό, αλλά αφού λέμε για το κομμάτι της τέχνης, σε μένα ήρθε σε εκείνη την ηλικία. Σαφώς πια είναι λίγο, έχει ανοίξει λίγο περισσότερο νομίζω αυτό το κομμάτι, δηλαδή έχει ένα παιδί πια, τουλάχιστον μιλάω εδώ για τη Χαλκίδα, την επιλογή να πάει, υπάρχουν μια-δυο θεατρικές ομάδες που μπορεί να το εξερευνήσει με κάποιο τρόπο και να δει τι βρίσκει εκεί μέσα, αν βρίσκει τον εαυτό του, γιατί δεν είναι το κομμάτι το να πάω και να το κάνω επάγγελμα. Είναι ένας τρόπος να μπεις λίγο σε αυτόν τον κόσμο, να μυρίσεις λιγάκι εκεί, να δεις τι γίνεται και από εκεί να πάρεις τις αποφάσεις σου για ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Καλώς σας βρήκα, Χαλκίδα. Νομίζω ότι πέρασα πολύ όμορφα παιδικά χρόνια. Όχι, νομίζω, είμαι σίγουρος ότι πέρασα πολύ ωραία παιδικά χρόνια, γιατί πολύ συχνά τα σκέφτομαι. Εντάξει, σαν παιδί μεγάλωσα στη φύση, με κάποιο τρόπο, γιατί εντάξει, μεγάλωσα στο Βασιλικό, αλλά καταγωγή έχω από το Μετόχι. Η μάνα μου είναι από ένα χωριό λίγο πιο δίπλα, πριν τη Χιλιαδού, τη Λάμαρη τέλος πάντων. Οπότε καλοκαίρια, Πάσχα, Χριστούγεννα πήγαινα πολύ συχνά εκεί. Και σαν παιδί δεν ξέρω, έχω ζήσει πολύ μέσα στη φύση, στην Αλάνα, με παιδιά, παιχνίδια έξω, δεν υπήρχαν τότε και τα social, οπότε σε αυτό το κομμάτι σίγουρα έχω βγει πολύ κερδισμένος. Γι' αυτό και κατά καιρούς έρχομαι συχνά πυκνά στη Χαλκίδα, γιατί υπάρχει μια πολύ έντονη σύνδεση εδώ. Και είναι η παιδική μου ηλικία όλη εδώ και κάθε φορά που μπορεί να είμαι στεναχωρημένος ή θλιμμένος για κάτι, θα σκεφτώ τα παιδικά μου χρόνια. Οπότε ανατρέχω σε μια όμορφη παιδική ηλικία, όχι σε κάτι τραυματικό. Θα σου πω, σαν παιδάκι υπήρχε αυτή η τάση, αν θεωρήσουμε ότι είναι μια καλλιτεχνική τάση, να μιμούμε κάποιον. Είτε στη φωνή του, είτε στο περπάτημα και ως πιτσιρικάς, αλλά και μετά στο σχολείο ως μαθητής το έκανα. Ειδικά στο Λύκειο, ας πούμε, υπήρχε πολύ το να μιμηθώ ένα καθηγητή ή μια καθηγήτρια. Νομίζω ότι αυτά μπορεί να ήταν κάποια δείγματα, αλλά με εγωίτευε περισσότερο κάτι εκεί. Δηλαδή δεν σκεφτόμουν ότι εγώ τώρα θα καφρίσω, ας πούμε, ή θα κοροϊδέψω τον καθηγητή. Έβρισκα μια χαρά μέσα εκεί. Δεν το έκανα, ας πούμε, με πολύ κέφι και εντάξει, ήταν πολύ ωραίο να βλέπεις ότι μπορεί να βγει, ας πούμε, κάποιο χιούμορ από αυτό. Γινόσουν και λίγο η ψυχή της παρέας. Αν σκεφτείς ότι ξεκίνησα, ας πούμε, στο Λύκειο να ανοίγομαι λίγο περισσότερο, γιατί λόγω εφηβείας είναι και τα πράγματα έτσι λίγο πολύ σοβαρά στο κεφάλι μας. Εκεί στο Λύκειο που άρχισα λίγο να χαλαρώνω και όντως συμμετείχα και σε 2 παραστάσεις, ήταν αυτές οι χρονιές που κάπως άνοιξε κάτι μέσα μου, προσπάθησα, ας πούμε, να επικοινωνήσω περισσότερο τα θέλω μου, άρχισα να βλέπω ότι υπάρχει μια ανάγκη ως προς αυτό, ή το να μιμηθώ, ας πούμε, ένα καθηγητή. Και έβλεπα ότι τα παιδιά όντως κάπως το αγκάλιασαν όλο αυτό. Και εμένα σίγουρα μου έδινε χαρά, γιατί είσαι αυτό που σου είπα για πριν, ότι αισθανόμουν λίγο, τώρα κάτι γίνεται εδώ, ας πούμε. Υπάρχει ένα κέφι, είμαστε η ψυχή της παρέας. Υπάρχει μια αποδοχή. Τελειώνοντας το σχολείο, συμμετείχα σε μια παράσταση, όπου ήταν πολύ περίεργη η συνθήκη, γιατί ήταν η πρώτη φορά που βγήκα πάνω στη σκηνή, ντρεπόμουν πάρα πολύ, δεν ήξερα πώς θα το κάνω, δεν ήξερα τι σημαίνει να εκτίθεσαι μπροστά σε κόσμο. Τελείωσε η παράσταση, τότε ευχαριστήθηκα, πέρασα ωραία. Ήρθε και μια καθηγήτρια, μου είπε ότι το σκέφτεσαι γενικά, θα ήθελες να ασχοληθείς με αυτό επαγγελματικά. Της λέω, όχι σε αυτή τη φάση, μου λέει. Σκέψου το γενικά. Λέω ναι, θα δούμε. Υπήρχε και η αγάπη για την κουζίνα, οπότε ήταν κάπου, υπήρχε ένα δίλημμα εκεί. Δηλαδή τώρα εγώ πρέπει να γίνω ζαχαροπλάστης, που μου αρέσει πολύ, να γίνω ηθοποιός. Και κάπως εκεί λέω θα το πάω βήμα-βήμα. Οπότε πήγα στο θέατρο της Χαλκίδας, άκουσα ότι γίνεται μια οντισιόν, μπήκα μέσα, μου είπαν ότι θα κάνουμε μια παιδική παράσταση, αν σε ενδιαφέρει, έχεις ξανακάνει θέατρο? Λέω, δεν έχω ξανακάνει, πέρα από την παράσταση που είχα κάνει στο σχολείο, μια σχολική παράσταση, μου λένε οκ. Και έτσι κάπως μπήκε σιγά-σιγά.
Αλλά θυμάμαι ότι το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ, αφιερώθηκα σε αυτό, υπήρχε χιούμορ. Εντάξει, γνώρισα υπέροχα παιδιά μέσα εκεί. Γνώρισα τη ζωή τη Λιβανίου, την οποία έχουμε πολύ καλές σχέσεις μέχρι και σήμερα. Γνώρισα τη Μαρία τη Βαρδάκα, η οποία με προετοίμασε κιόλας και μπήκα στο εθνικό αργότερα. Και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ ευχάριστη συνθήκη το θέατρο της Χαλκίδας. Γι' αυτό και όταν μετά ήρθε η στιγμή να με προετοιμάσει η Μαρία για να δώσω στο εθνικό, της είχα πει ότι δεν νομίζω ότι θέλω. Μου λέει γιατί, της λέω γιατί είμαι πολύ καλά εδώ. Ενώ τελειώνω τώρα το σχολείο, συνεχίζω τη ζαχαροπλαστική, κάπως δουλεύω σε ένα ζαχαροπλαστείο, δούλευα εκτός, ήμουνα προς την... Πού δούλευα τότε? Δούλευα στο Λευκαντή. Και λέω, έχω τη δουλειά μου το πρωί, έρχομαι εδώ, κάνω την τρέλα μου, την αγάπη μου, οπότε αισθάνομαι πολύ πλήρης, γεμάτος. Και κάπως έτσι ήμουν εντάξει σε αυτή τη φάση για να πάρω μια τόσο σοβαρή απόφαση για το αν θα το κάνω, ας πούμε, επαγγελματικά ή δεν θα το κάνω. Κάπως έτσι. Ήταν καλοκαίρι, αρχές καλοκαιριού, είχαμε κάνει το Παραμύθι χωρίς όνομα, ήταν η τελευταία μου παράσταση στο θέατρο της Χαλκίδας, σε σκηνοθεσία της Μαρίας Βαρδάκα. Και κάποια στιγμή μου λέει, μετά από μια παράσταση, μου λέει, άκουσα να δεις, μου λέει, θα προετοιμαστούμε να δώσεις σε μια σχολή. Τώρα θα είναι το εθνικό, θα είναι το κρατικό, θα είναι μια άλλη σχολή, δεν έχει σημασία. Και της λέω, ωραία, πάμε. Και κάπως πήρα εγώ κυρίως την απόφαση ότι θέλω να το κάνω, γιατί η Μαρία είχε όλη τη γενναιόδορη, ας πούμε, διάθεση να με βοηθήσει και να με σπρώξει προς αυτό. Οπότε την εμπιστεύτηκα και έτσι ξεκινήσαμε προετοιμασία εκείνο το καλοκαίρι. Αλλά ναι, δεν ήξερα κι εγώ πώς θα πάει, αν θα τα καταφέρω. Πήγα και με μια άγνοια γιατί δεν ήξερα ούτε τι ανταγωνισμός μπορεί να υπάρχει, ήξερα ότι δίνουν πάρα πολλά παιδιά. Και κάπως αυτό υπήρχε στο μυαλό μου, οπότε πήγα με πάρα πολύ μεγάλη άνεση, θα πω. Άνεση, όχι άνεση, να μην φάνει ότι ήμουν και χαλαρός. Πήγα λίγο με άγνοια. Επειδή ήταν, η εμπειρία μου από το θέατρο ήταν καθαρά εδώ, οπότε ήμουν κάπως εντάξει με το εδώ στη Χαλκίδα, οπότε λέω θα δώσω και αν περάσω, τότε θα δούμε τι θα γίνει, ποιο θα είναι το επόμενο βήμα. Εάν δεν περάσω, θα συνεχίσουμε εδώ, είμαστε μια χαρά. Έτσι δηλαδή το είχα τότε στο μυαλό μου. Και εγώ μεγαλώνοντας ήρθε στο δρόμο μου και κάπως βρήκα το θέατρο της Χαλκίδας και βρήκα έναν τρόπο να επικοινωνώ εγώ με αυτό. Δηλαδή κάποιο άλλο παιδί θα βρεθεί, ας πούμε, να επικοινωνεί με τον αθλητισμό. Αλλά αφού λέμε για το κομμάτι της τέχνης, σε μένα ήρθε σε εκείνη την ηλικία. Σαφώς πια είναι λίγο, έχει ανοίξει λίγο περισσότερο, νομίζω, αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, έχει ένα παιδί πια, τουλάχιστον μιλάω εδώ για τη Χαλκίδα, την επιλογή να πάει, υπάρχουν μια-δυο θεατρικές ομάδες που μπορεί να το εξερευνήσει με κάποιο τρόπο και να δει τι βρίσκει εκεί μέσα, αν βρίσκει τον εαυτό του, γιατί δεν είναι το κομμάτι το να πάω για να το κάνω επάγγελμα. Είναι ένας τρόπος να μπεις λίγο σε αυτόν τον κόσμο, να μυρίσεις λιγάκι εκεί, να δεις τι γίνεται και από εκεί να πάρεις τις αποφάσεις σου για ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Και εγώ τουλάχιστον στην ηλικία των 18, των 17 δηλαδή που μπήκα στο θέατρο της Χαλκίδας, μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία. Το βρήκα εδώ, εννοώ, στη Χαλκίδα. Εμένα η πρώτη μου δουλειά στο θέατρο Παπαδημητρίου ήταν και με το Όνειρο του Ρο και με το Κυνήγι του Παιχνιδιού που έκανε μετά η Μαρία Βαρδάκα. Η δεύτερη μου, νομίζω, παράσταση ήταν το Κυνήγι του Παιχνιδιού. Και θυμάμαι πόσο ζωντανό ήταν το ότι ερχόντουσαν παιδιά από όλα τα σχολεία της Χαλκίδας. Παίζαμε επί 1,5-2 μήνες και έλεγες, κοίτα τι ωραίο, ας πούμε, που και εμείς ως παιδιά, ας πούμε, πηγαίναμε στο θέατρο Παπαδημητρίου. Και τώρα που το θυμάμαι, η πρώτη μου παράσταση ήταν στο θέατρο Παπαδημητρίου, ως πιτσιρικάς. Όπως το καλοκαίρι έχουμε το θέατρο Ορέστη Μακρύ που φιλοξενεί πόσες παραστάσεις. Θα μπορούσε και το χειμώνα να είναι μια ευκαιρία στο να φιλοξενηθούν κάποια δρόμενα, γενικότερα, όχι μόνο για το θέατρο, και για μουσικά σχήματα μιλάω, και για χωροθεατρικές παραστάσεις, για μουσικές παραστάσεις, θα ήταν πολύ σημαντικό. Κλείνεις μια πόρτα όσον αφορά παραστάσεις που θα μπορούσαν να έρθουν εδώ, και η Χαλκίδα είναι και ένα μέρος το οποίο βρίσκεται ακριβώς δίπλα από την Αθήνα. Θυμάμαι ότι
Όταν πέρασα, γιατί είχαν βγει τα αποτελέσματα της πρώτης φάσης, περίμενα της δεύτερης και βγήκαν λίγο απότομα. Δηλαδή, βγήκαν νομίζω Πέμπτη, Τετάρτη, κάτι τέτοιο και τη Δευτέρα ξεκινούσαν τα μαθήματα, οι εγγραφές στη σχολή. Οπότε όταν εκείνο το απόγευμα βγήκαν τα αποτελέσματα, θυμάμαι ότι έπαθα σοκ και από τη χαρά μου, γιατί χάρηκα πολύ προφανώς που πέρασα στη σχολή, αλλά την ίδια στιγμή σκέφτηκα και τώρα τι γίνεται, τώρα τι θα κάνω. Να κατέβω στην Αθήνα και ήρθε λίγο τούμπα το πράγμα. Δηλαδή, ενώ ήξερα ότι υπήρχε κάπου στο μυαλό μου ότι ναι, αν περάσω στη σχολή, προφανώς θα αλλάξει η ζωή μου. Θα πρέπει να εγκαταλείψω τη δουλειά μου εδώ, θα πρέπει να με βοηθήσουν οι δικοί μου, θα πρέπει να ψάξω να βρω σπίτι, νέο περιβάλλον, νέοι άνθρωποι. Ήταν όλο πολύ απότομα έγινε. Τελικά δεν είχα προετοιμαστεί πολύ καλά, γιατί όταν πέρασα στη σχολή εκείνη την ημέρα, θυμάμαι φρικαρά, λέω τώρα τι γίνεται. Αλλά το βρήκα σχετικά γρήγορα, θα πω. Δηλαδή, όταν πέρασα στη σχολή, το πρώτο διάστημα έμενα με μια φίλη μου πολύ καλή, η οποία τυχαίνει να είναι εδώ από τη Χαλκίδα. Μετά έψαξα, βρήκα σπίτι το αμέσως επόμενο διάστημα. Δυσκολευόμουν πάρα πολύ με τις διαδρομές, με φρίκαρε η Αθήνα, ο κόσμος, ήταν άλλη συνθήκη, αλλά εντάξει, το συνήθισα. Στο εξάμηνο πάνω θα πω. Σίγουρα, σίγουρα έχω σαν καλλιτέχνης ερεθίσματα από την προσωπική μου ζωή, με ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό, ενώ από αυτά που μπορεί να βλέπω στο σινεμά, από τις παραστάσεις που βλέπω, από αυτά που συμβαίνουν δίπλα μου, από αυτά που βλέπω στον δρόμο, στην κοινωνία, όλα είναι ερεθίσματα που με κάποιο τρόπο θεωρώ εγώ με τη δική μου εμπειρία και γνώση που έχω αυτή τη στιγμή, ότι πρέπει ένας καλλιτέχνης να τα κουβαλάει για να μπορεί να είναι πιο γενναιόδωρος στη σκηνή ή στην κάμερα, για αυτό που έχει να πει. Και σαφώς και αληθινός, αλλά κυρίως γενναιόδωρος, γιατί όλα αυτά που περιγράφουν τα θεατρικά κείμενα, τα σενάρια, μιλάνε για τη ζωή. Όλα είναι αποτέλεσμα της ζωής και της παρατήρησης από αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Οπότε, ως άνθρωπος, εγώ πάντα μου άρεσε να παρατηρώ τον κόσμο γύρω μου. Μου αρέσει να παρατηρώ, όταν είμαι στο μετρό, τον κόσμο. Πώς μπορεί να διαβάζουν την εφημερίδα, πώς μπορεί να συζητάνε μεταξύ τους, τι συμβαίνει σε πιο ακραίες συνθήκες. Γενικά το κάνω. Μου αρέσει η ανθρωποπαρατήρηση και ήταν και ένα εργαλείο το οποίο μας το λέγανε και στη σχολή. Οπότε το έχω κρατήσει πολύ. Οπότε, σίγουρα, όλα αυτά τα ερεθίσματα που περιγράφω, σίγουρα με κάποιο τρόπο πια έχουν συμβάλει στη δουλειά μου. Και θέλω να πιστεύω ότι βγαίνω κάπως κερδισμένος από αυτό. Σίγουρα ο Σπύρος είναι ένα πολύ μεγάλο σημείο στη ζωή μου, γιατί είναι ένας ρόλος και που τον έχω αγαπήσει πάρα πολύ και τώρα που σιγά σιγά πλησιάζει και το τέλος της σειράς, μου στοιχίζει κάπως. Και την ίδια στιγμή νιώθω τρομερά ευγνώμων και τυχερός και γεμάτος από όλη αυτή την ιστορία. Σίγουρα ήταν ένας πάρα πολύ δύσκολος ρόλος και σίγουρα είχε να κάνει με την ιστορία ενός παιδιού που αντιμετωπίζει αυτά που αντιμετωπίζει και στο οικογενειακό του περιβάλλον, αλλά και στο κοινωνικό. Στο οικογενειακό του, γιατί έχει να κάνει με έναν μπαμπά, όπου δεν του έδωσε την αγάπη που θα μπορούσε να του δώσει. Την αγάπη, τη φροντίδα, την αγκαλιά, ό,τι θα ήθελε ένα παιδί από τον μπαμπά του και τη μαμά του στο σπίτι. Και κοινωνικά, από το πώς θα μπορούσε να πάρει την αγκαλιά από έναν άλλον άνθρωπο. Με έναν άλλο τρόπο και που η κοινωνία δεν του το επιτρέπει. Οπότε όλα αυτά ήταν κομμάτια τα οποία τα παρατηρούσα. Και τα παρατηρούσα και ως Γιώργος, μεγαλωμένος στο Βασιλικό Χαλκίδας. Σίγουρα τι σημαίνει να μεγαλώνεις σε ένα σπίτι που μπορεί να φέρει κάποια προβλήματα και πώς ένα παιδί σε τόσο ευαίσθητες ηλικίες τα κουβαλάει και και πώς θα εξελιχθεί αυτό αργότερα στη ζωή του. Αλλά και το πώς μπορεί να είναι η ερωτική ζωή ενός παιδιού στη Χαλκίδα ή σε οποιαδήποτε επαρχιακή πόλη μιλάω. Οπότε όλα αυτά κάπως από την παρατήρησή μου, από το πώς αντιλαμβανόμουν
τη ζωή που έζησα εγώ ως παιδί στο Βασιλικό Χαλκίδας, κάπως ήθελα να τα χρησιμοποιήσω, να στύψω το μυαλό μου και να πω να τα εκμεταλλευτώ όσο το δυνατόν καλύτερα και επουδενή να μην κοροϊδέψω τίποτα σε ό,τι έχει να κάνει με τη ζωή αυτού του ήρωα, το οποίο ήταν τρομερά καλογραμμένο από τον Χριστόφορο και είναι τρομερά καλογραμμένο και ήθελα να το προσεγγίσω με το μεγαλύτερο σεβασμό που θα μπορούσα. Μορφές βίας υπάρχουν με πάρα πολλούς τρόπους πια σε αυτή την εποχή, γιατί πιστεύω ότι ζούμε μια πολύ δύσκολη, διανύουμε πολύ δύσκολες εποχές. Υπάρχουν και ακόμα υπάρχουν και πάντα μπορεί να υπάρχουν παθογένειες μιας κοινωνίας. Ναι, ως παιδί σίγουρα το έχω δει ή το έχω εισπράξει ή το έχω ακούσει από γύρω μου. Δηλαδή, όλοι μας έχουμε ακούσει ή έχουμε βιώσει με κάποιο τρόπο κάποιο bullying στο σχολείο, που είναι μια μορφή βίας, μπορεί να είναι μια λεκτική βία, μπορεί να είναι σωματική βία, που επίσης έχουμε δει, μπορεί να είναι οικογενειακή βία, υπάρχουν πολλών ειδών βίας. Και με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, δυστυχώς, όλοι μας το έχουμε δει, ή το έχουμε ακούσει, ή το έχουμε αντιμετωπίσει. Οπότε, ναι, δυστυχώς είμαστε σε μια γενιά που το αντιμετωπίζουμε αυτό. Και θέλω να πιστεύω ότι δεν θα είναι έτσι επόμενες, θα δούμε. Αυτό είναι μόνο θετικό ότι συζητάμε πια για αυτές τις μορφές βίας. Και δεν μιλάω για το κομμάτι των social, γιατί τα social μπορούν να χρησιμοποιηθούν με τον θετικό σκοπό και τρόπο και με τον αρνητικό. Μιλάω για το πώς είναι οι άνθρωποι πια, ότι σίγουρα η αλληλεγγύη και ο ένας μπορεί να έχει βοηθήσει τον άλλο. Δηλαδή, βλέπεις μια φωνή που βγαίνει και μιλάει, βλέπεις μια άλλη. Σου λέει αυτός που κρατιώνει να πεις ότι ίσως είναι η ώρα να βγω και εγώ να μιλήσω για κάτι. Και αυτό είναι μόνο θετικό. Όσον αφορά το πώς επικοινωνώ αυτό που μπορεί να συμβαίνει μέσα μου. Και η Φάλαινα και το Blue Train για με διαφορετικό τρόπο το καθένα είχε να αντιμετωπίσει ένα κοινωνικό ζήτημα. Νομίζω το αντιμετώπισα σίγουρα με τη σκληρή δουλειά, γιατί πέρσι έπρεπε να διαχειριστώ, ας πούμε, 2 παραστάσεις που λέω πω έχω πολλή δουλειά φέτος και 2 διαφορετικά κείμενα και πραγματεύεται άλλο θέμα το ένα, άλλο το άλλο, αλλά και τα 2 με κάποιο τρόπο πραγματεύονται κάτι βαθιά δύσκολα κοινωνικό σαν ζήτημα. Οπότε έπεσε πολλή δουλειά. Σίγουρα έπεσε πολύ μελέτη στο σπίτι, βοήθεια με το σκηνοθέτη και προσπαθούσα το βράδυ όταν γίναγα στο σπίτι να διάσω το κεφάλι μου, γιατί λέω θα μπερδέψω τα λόγια κάποια στιγμή, δηλαδή δεν γίνεται δηλαδή από τη μια παράσταση στην άλλη, αλλά όταν πέρασαν οι πρόβες νομίζω ότι το πιο δύσκολο κομμάτι ήταν των προβών, όχι των παραστάσεων. Γιατί στην παράσταση πια είχε γίνει όλη η διαδικασία, η μελέτη, το χτίσιμο του ρόλου, οπότε μετά στις παραστάσεις έπρεπε απλά να αφήσουμε αυτό το πράγμα να ταξιδέψει. Εκεί είναι δηλαδή η δυσκολία στις παραστάσεις, δηλαδή ότι έχεις το υλικό, το έχεις κατασκευάσει, το έχεις κάπως, ας το πούμε, τελειοποιήσει. Το βάζω εισαγωγικά γιατί είναι πολύ μεγάλη λέξη και κάπως αφήνεις μετά τις παραστάσεις, αυτό που λέμε να λιώσει μια παράσταση και το αφήνεις να σε ταξιδέψει, να δεις πώς θα εξελιχθεί και πού θα πάει ο ρόλος. Αλλά το δύσκολο κομμάτι ήταν για μένα οι πρόβες. Γιατί έπρεπε ήμασταν αρκετές ώρες στο θέατρο και έπρεπε από τη μία παράσταση να πάω στην άλλη και γινόταν λίγο αυτό για ένα διάστημα και εκεί ήταν λίγο δύσκολο. Αλλά εντάξει, νομίζω με τη σκληρή δουλειά και με τη σκέψη ότι πάμε να αγγίξουμε τόσο έντονα θέματα, κάπως βγήκε. Ναι, πολύ, πολύ. Γλυκόπικρο αυτό τώρα που λέω, αλλά ήταν άνθρωποι οι οποίοι χάρηκαν πολύ, που ήρθαν έτσι με ένα πολύ θετικό vibe σε σχέση με τον ήρωα, με τη σειρά, με το ρόλο μου, με την ιστορία γενικότερα του μαέστρο. Υπήρχαν άνθρωποι που ήρθαν με πολύ πόνο εξαιτίας αυτού,
ότι το έχω βιώσει, μου έχει συμβεί κάτι αντίστοιχο και κάπως η σειρά με βοήθησε να βρω κάποια κομμάτια που μπορεί να μην τα είχα δει. Και χαίρομαι γι' αυτό, εδώ κάνω μια παρένθεση, γιατί σε μια σειρά αυτό κάνει η μυθοπλασία. Δηλαδή, δεν βλέπεις μόνο αυτό που συμβαίνει στους ήρωες, αλλά λίγο θα μπορέσεις να δεις λίγο τη σκέψη τους, το αποτέλεσμα που μπορεί να φτάσει το νήμα αυτής της ιστορίας. Και μπορεί να το δει ένας άνθρωπος που το νήμα της ζωής του εκείνη τη στιγμή να είναι σε ένα άλλο σημείο. Και απλά σου λέει ότι για δες, μπορεί να έχει μια θετική εξέλιξη. Ή αν το σκεφτώ κι εγώ λίγο έτσι, μπορεί να με επηρεάσει λίγο διαφορετικά ή να πάρω μια μεγαλύτερη αισιοδοξία ή δύναμη. Αλλά ναι, υπήρχε άνθρωπος, θυμάμαι, που είχε σταματήσει το φανάρι στο αυτοκίνητο. Πολύ χαρούμενος. Να σε κάνω μια αγκαλιά και αυτό. Εγώ σήμερα, χθες, πότε μου είπε, έκανα coming out, ας πούμε, και λέω, wow, τι ωραίο. Το οποίο ήταν πολύ σημαντικό για ένα παιδί, ότι το έκανε στη ζωή του, αλλά και τη στιγμή ότι είχε την ανάγκη να το μοιραστεί και μαζί μου που δεν με ήξερε. Καθόλου. Και με κάποιο τρόπο με ήξερε κιόλας. Και αυτό ήταν πολύ πιο σημαντικό για μένα. Και εκεί θέλω να πω ότι όσα μπράβο εισέπραξα, και το λέω και το εννοώ, ήταν πολύ πιο σημαντικά για μένα σε σχέση με αυτό που έκανε η δουλειά σε κάποιον, παρά για την υποκριτική μου ή για τη δουλειά που εγώ έριξα. Γιατί λες ότι αυτή η δουλειά θα κάνει τον κύκλο της, θα έρθει μια επόμενη. Σε κάθε δουλειά πάντα θα δουλεύει ένας ηθοποιός. Αλλά όταν βλέπεις ότι από αυτή τη δουλειά αυτό έχει ένα αντίκτυπο στη ζωή κάποιου, στην καθημερινότητά του, για μένα είχε πολύ μεγαλύτερη ουσία. Και είχε μεγαλύτερο, αν θες, κίνητρο για μένα για να κάνω αυτή τη δουλειά. Ότι δηλαδή, ναι, θέλω να την κάνω αυτή τη δουλειά και να έχει κάτι να πει. Δεν ξέρω τι θα είναι αυτό. Θα έχει να πει ότι ο άλλος θα τη δει και θα περάσει καλά και θα γελάσει. Θα τη δει και θα προβληματιστεί, αλλά κάτι να έχει να του πει. Αυτό. Ξέραμε εξ αρχής ότι μάλλον αυτή η δουλειά που κάνουμε με τον τρόπο που γυρίζεται δεν είναι λίγο... Είναι πολύ... είναι για τα ελληνικά δεδομένα, ξέραμε ότι ο τρόπος που γυρνάμε αυτή τη σειρά είναι σαν να γυρνάμε πολλές ταινίες. Το έχει πει και ο Χριστόφορος δηλαδή αυτό σε συνέντευξη, ότι ήταν σαν να γυρνούσαμε 9 ταινίες, μικρές ταινίες, το κάθε επεισόδιο. Οπότε ξέραμε ότι σίγουρα αυτή η σειρά θα πάει πάρα πολύ καλά. Αυτό ήταν κάτι που το ξέραμε και το βλέπαμε και από την πρώτη στιγμή, όταν διαβάσαμε τα σενάρια πριν μπούμε στα γυρίσματα. Σίγουρα δεν μπορείς να είσαι σίγουρος για τα πράγματα που θα έρθουν, οπότε πάντα σε ξαφνιάζουν και σε ξαφνιάζουν ευχάριστα. Δηλαδή όταν ήρθε η είδηση ότι θα μπούμε μάλλον στο Netflix, είχαμε χαρεί όλοι πάρα πολύ, δεν το πιστεύαμε, μας πήρε λίγο χρόνο κάπως να το... Σίγουρα με πολύ χαρά το αντιμετωπίσαμε και το αντιμετωπίζουμε ακόμα και μέχρι τώρα και ευχόμαστε, τουλάχιστον εγώ αυτό εύχομαι, να είναι η αρχή για πολλές και πολλές και πολλές επόμενες δουλειές. Πού μας είδε, λοιπόν, ξέρω ότι ο Χριστόφορος έτσι κι αλλιώς ήταν σε μια φάση, μια διαδικασία όπου έψαχνε άτομα και να συμπληρωθεί αυτό το ντουέτο ανάμεσα στα δύο αγόρια. Και έχω την εντύπωση, αν θυμάμαι καλά, τώρα λίγο πριν, λίγο μετά, μας είχε προτείνει και ο Αντίνος, γιατί τότε παίζαμε μαζί με τον Αντίνο τον Αλμπάνη στον Ήλιο, στον Αντένα. Οπότε μας είχε προτείνει στον Χριστόφορο και κάπως ο Χριστόφορος, είχαμε κάνει και ένα post με τον Ορέστη, μια φωτογραφία που είχαμε βγάλει στον Ήλιο, οπότε την είδε και είπε και εγώ θα τους δω, αλλά έτσι κι αλλιώς έβλεπε κόσμο εκείνη την περίοδο. Δηλαδή, μας είδε πολλά άτομα και έχω την εντύπωση, αν θυμάμαι καλά, ότι η πρώτη οντισιόν ήταν για τον ίδιο ρόλο. Για τον ρόλο του Αντώνη είχαμε δοκιμαστεί. Και από την πρώτη οντισιόν μου είπε, νομίζω αν θυμάμαι καλά, βγήκαμε έξω και μου λέει
Κανονικά σήμερα έχετε έρθει για το ρόλο του Αντώνη εδώ. Αλλά επειδή βλέπω ότι κάτι γυαλίζει στο ματάκι σου. Πάμε λέει να σε δοκιμάζω για Σπύρο και κάπως έτσι έγινε. Αλλά επειδή εγώ με τον Ορέστη, επειδή δουλεύαμε πάρα πολύ εκείνες τις μέρες μαζί για να μάθουμε τα λόγια, ξέραμε και οι δύο και τα λόγια και του Σπύρου και του Αντώνη. Οπότε μου ήταν εύκολο εκείνη τη στιγμή στην οντισιόν, πρίμα βίστα που λέμε, να δοκιμάσω τα λόγια του Σπύρου. Κάπως έτσι έγινε. Αλλά δεν το πίστευα ότι θα πάρω αυτό το ρόλο. Γιατί όμως? Γιατί εγώ θεωρώ ότι ήταν κάτι πολύ αρκετά μακριά από εμένα και άσχετα με το ότι με συγκινούσε σαν ήρωας, ήξερα ότι ήταν μακριά, ενώ σε σχέση με πράγματα που είχα παίξει μέχρι εκείνη τη στιγμή και που πώς θα με φανταζόταν κάποιος ίσως για αυτό το συγκεκριμένο ρόλο. Αλλά τον αγάπησα τόσο που χαίρομαι που πήρα αυτό το ρόλο και έβαλα το κομμάτι μου εκεί μέσα. Αυτό. Τώρα εντάξει, έτσι κι αλλιώς όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι ο καθένας ξεχωριστός, ο καθένας σπουδαίος στο είδος του, με όλη την πορεία που έχουν. Ήταν πολύ καρμική αυτή η φάση στη ζωή μου, γενικά και με το Μαέστρο, γιατί και σίγουρα όλοι είχαμε δει και έχουμε αγαπήσει τις σειρές του Χριστόφορου, που είναι το ένα κομμάτι αυτό. Οπότε από την πρώτη στιγμή δηλαδή στην ακρόαση, γιατί όταν μας φωνάξαν από το casting, να κάνω εδώ μια παρένθεση, δεν μας είχαν πει για ποια σειρά έρχεστε. Μας είχαν στείλει μια σκηνή την πρώτη φορά. Δηλαδή ήρθε το γραφείο casting, η Σοφία η Δημοπούλου από το Ready to Cast και είπε: παιδιά, θα σας στείλω στο mail μια σκηνή. Και υπήρχε μια σκηνή που έλεγε Σπύρος Αντώνης. Αυτό. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Ούτε τίτλος από πάνω, ούτε πώς θα λέγεται η σειρά. Και μάλιστα θυμάμαι την είχα ρωτήσει. Ποιος είναι ο σκηνοθέτης? Και λέει: από κοντά θα τα πούμε. Και όταν πήγαμε, είδαμε το Χριστόφορο εκεί. Οπότε ήταν το πρώτο σοκ. Η πρώτη αντίδραση, ας πούμε, ότι θα πρόκειται για τη δική του σειρά, την επόμενη. Και το δεύτερο είναι ότι όταν πήγαμε στη σειρά, τα είχαμε μάθει κάπως σταδιακά. Δηλαδή, θυμάμαι ήμουνα στο σπίτι και μου λέει: ξέρεις, λέει, ποια θα είναι η γονείς σου, ας πούμε. Η μαμά σου τώρα έκλεισε. Τον μπαμπά μου δεν είχε κλείσει ακόμα. Και λέω: ποια θα είναι? Και μου είπε η Καβογιάννη, ας πούμε. Και θυμάμαι, είχα κατασυγκινηθεί από τη χαρά μου ότι θα συνεργαστώ με τη Μαρία, που την αγαπώ πάρα πολύ και τη θαυμάζω και περάσαμε και περνάμε και τέλεια στα γυρίσματα. Είναι θησαυρός. Και μετά όταν μας είπε για τη Χάρις, ας πούμε, ήταν νομίζω επίσης σοκ για όλους. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι, ο καθένας με το δικό του τρόπο, ας πούμε, πέρα από το είδος της δουλειάς του εννοώ και το πώς συνέβαλε, είναι πολύ ωραίοι άνθρωποι. Δηλαδή η Χαρούλα είναι, εκτός από μια σπουδαία τραγουδίστρια, είναι, τι να πω, έχει πάρα πολύ χιούμορ που δεν υπάρχει. Το αγαπώ πάρα πολύ αυτούς τους στοιχείους στους ανθρώπους, τρελαίνομαι πάρα πολύ. Η Μαρία πάντα θα έχει έτσι κι αλλιώς, αλλά νομίζω ότι ήταν πολύ ευτυχή στιγμή το Μαέστρο για όλους μας. Και δεν μιλάω μόνο για το κομμάτι της δουλειάς μας, μιλάω και για την συνάντηση αυτών των ανθρώπων σαν άνθρωποι. Πάρα πολύ. Δεν σε έχω τραβήξει τα γυρίσματα με την Καβογιάννη. Αλήθεια. Δεν καταλαβαίνει. Είχαν έρθει, ήταν μια σκηνή που ήταν κάτι αστυνομικοί μες στο σπίτι και είχαν βρει το πτώμα του πατέρα μου. Και μπαίναμε μέσα στο σπίτι και ήταν αστυνομικοί και έπρεπε εγώ να μπω και να τους δω αγχωμένους. Και τότε εγώ μπήκα μέσα στη λήψη την πρώτη και μπερδέθηκα σε κάτι καλώδια, έσκασα κάτω. Εγώ εκείνη τη στιγμή δεν γέλασα που έπεσα. Λέει, άμα έφτασα και στο σημείο να γελάω με τον εαυτό μου, τι να πω. Και βλέπω τη Μαρία που κουνιέται έτσι, ας πούμε, από τα γέλια. Και λέω, όχι, λέω, ας μην γελάει. Και τη βλέπω να γελάει. Και εκεί, εντάξει, αυτό ήταν. Λίγησα, μετά δεν μπορούσα να την κοιτάξω στα μάτια. Γιατί σκεφτόμουν ότι γελάει με την τούμπα που έσκασα. Και μετά μπήκα και μου λέει, θα με κοιτάς εδώ. Μην κοιτάς, εδώ, κάπου, όχι στα μάτια. Και θυμάμαι δεν την κοίταξα σε εκείνη τη σκηνή. Το βλέμμα της καθόλου. Πίστευα μέχρι και την ημέρα της προβολής ότι αυτό θα φαίνεται. Είχε γίνει η σκηνή ξυλοδαρμού, τέλος πάντων, και ήμασταν στο τραπέζι της κουζίνας και υποτίθεται ότι εγώ ερχόμουν στο σπίτι μετά από λίγες μέρες. Αυτός με είχε χτυπήσει, με είχε ξυλοφορτώσει, είχα μπει στο γιατρό, τέλος πάντων, μου είχαν κάνει ράματα, είχα πάει στο νοσοκομείο και μετά έμενα για κάποιες μέρες στο σπίτι της κοπέλας μου, στη σειρά. Οπότε δείχνει μετά την είσοδο του Σπύρου στο σπίτι.
Οπότε μπαίνα μέσα, ρε παιδί μου, και μου έλεγε: Έλα εδώ, ρε παιδί μου, πώς είσαι αγόρι μου, με έπαιρνε αγκαλιά, με φιλούσε. Τη έλεγα: Καλά, μην ανησυχείς, μου λέει: Έλα, κάτσε, μου λέει: Σου έχω φτιάξει φαγητό. Και κάπως καθόμασταν εκεί στο τραπέζι και παίρνει ένα πάρα πολύ σοβαρή σκηνή τώρα. Οπότε εγώ, ας πούμε, έπρεπε να τη πω ότι πρέπει να ψοφήσει και αυτό και εκείνο. Και από τον καύσωνα είχε ξυνήσει το φαγητό, μύριζε πάρα πολύ έντονα. Οπότε εγώ εκείνη τη στιγμή το μύρισα, αλλά δεν έδωσα σημασία. Είναι αυτό που σου λέω ότι αν δεν γελάσει ο άλλος, δεν θα γελάσω εύκολα. Και εκείνη τη στιγμή πάνω στη λήψη, η Μαρία πάρα πολύ σοβαρή, φάει αγόρι μου, όλα θα λυθούνε. Όλα θα γίνουνε. Ξαφνικά της μυρίζει, κάνει μια πάρση, κάνει αυτό, πάνω στην κάμερα στη λήψη, ας πούμε, και λέει: Ρε παιδί μου, τι βρώμα είναι έτσι, κανένα από την φωνή που έχει η Μαρία. Έχει εκεί, ας πούμε, δεν μπορούσα να την ξανακάνουμε τη σκηνή. Δηλαδή, πέρασε ένα τέταρτο, βγήκαμε έξω, σταματήσαμε. Όχι. Όχι, δεν θα ερχόμουν να ζήσω εδώ. Ο λόγος όμως που το σκέφτηκα πολύ είναι γιατί ένα κομμάτι μου πια δεν μπορεί να... Θα τα γκρεμίσω όλα. Ένα κομμάτι μου πια δεν μπορεί να ζήσει εδώ. Γιατί? Και δεν το λέω μόνο για το κομμάτι ότι έχω χτίσει φιλίες, τους φίλους μου κάτω, είναι πια, ο κύκλος μου είναι όλος εκεί. Αλλά γιατί και η δουλειά μου με κάποιο τρόπο είναι εκεί. Αλλά είμαι ένας άνθρωπος που αγαπάω πάρα πολύ το βουνό. Αγαπάω τη φύση, αγαπάω την ησυχία, γι' αυτό έχω επιλέξει και προσπαθώ τουλάχιστον να μένω σε πιο ήσυχες γειτονιές της Αθήνας. Μου αρέσει το κέντρο να βγαίνω και αυτά, αλλά μου αρέσει και η ησυχία. Οπότε ένα κομμάτι μου θέλει, θα μπορούσε να ζήσει εδώ, σίγουρα. Ένα άλλο όμως αγαπάει το ότι ζει αυτή τη στιγμή στην Αθήνα. Δηλαδή μ' αρέσει, έχω τους φίλους μου, περνάω πάρα πολύ ωραία. Βλέπω θέατρο, σινεμά, βιοπορίζομαι από τη δουλειά μου, δουλεύω εκεί. Είναι λίγο δύσκολο ξαφνικά να πω ότι έρχομαι και να εγκατασταθώ και να δουλέψω εδώ. Επειδή όμως το πιστεύω ότι ποτέ μη λες ποτέ, μπορεί κάποια στιγμή να γίνει. Μπορεί. Δεν ξέρω πώς θα έρθουν τα πράγματα. Αλλά σίγουρα μου αρέσει να έρχομαι πολύ συχνά εδώ, θα μου άρεσε η ιδέα να έρθω να παίξω μια παράσταση εδώ. Υπάρχει στο μυαλό μου εννοώ. Εύχομαι με κάποιο τρόπο το κάθε παιδί και ο κάθε άνθρωπος να επιλέξει να κάνει αυτό που πραγματικά θέλει. Δηλαδή, και εγώ όταν ξεκίνησα αυτό το επάγγελμα δεν ήξερα ούτε πώς θα εξελιχθεί, ούτε αν θα με κρατήσει, αν θα μείνω στο επάγγελμα, κανένας δεν το ξέρει. Αλλά σίγουρα δεν μετανιώνω στο ότι σε μια φάση της ζωής μου, εκεί που νόμιζα ότι τα πράγματα θα πάνε προς μια κατεύθυνση, εγώ είπα ότι όχι, θα κάνω αυτό που θέλω. Με ρίσκο βέβαια, γιατί το έκανα σε μια φάση της ζωής μου που είχα τη δουλειά μου, είπα κατευθείαν μέσα μου πού να μπλέκω τώρα, πού να το κάνω τώρα όλο αυτό, γιατί να αλλάξω τώρα τη ζωή μου. Τελικά βγήκα κερδισμένος, ανεξάρτητα με το πώς πήγαν τα πράγματα, ότι έκανα αυτό που ονειρεύτηκα. Ακόμα και αν κράταγε λίγο. Αλλά το τόλμησα. Οπότε αυτό θα έλεγα σε κάθε παιδί. Να κάνει αυτό που πραγματικά θέλει, να το τολμήσει. Με ρίσκο, φυσικά, αλλά χωρίς καθόλου φόβο. Έκανα μια ταινία το καλοκαίρι που μας πέρασε. Γυρίσματα εννοώ. Οπότε θα βγει τώρα το Μάρτιο. Στους κινηματογράφους, 19 Μαρτίου αν δεν κάνω λάθος. Και λέγεται Τελευταία Κλήση. Στη σκηνοθεσία του Σέρι Φρανσίς και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και ανυπόμονοι, εγώ δηλώνω δηλαδή ανυπόμονος για αυτή την ταινία, γιατί είναι η πρώτη μου ταινία μεγάλου μήκους, είναι μια πολύ δυνατή ιστορία και θέλω να πιστεύω ότι θα αρέσει. Αυτό είναι το ένα κομμάτι που αναμένω φέτος για αυτή τη χρονιά. Και τα γυρίσματα που κάνουμε για το Μάιστρο θα βγουν τον επόμενο Σεπτέμβριο. Είμαι κοινίως άνθρωπο. Επειδή πολλές φορές στο σπίτι μου μπορεί να μαυρίσω και να σκεφτώ πράγματα και να με πιάσουν και ανασφάλειες μου και οι μαυρίλες μου και όλα αυτά, και επειδή είναι λογικό με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, προσπαθώ να με κινεί λίγο η ελπίδα ως προς τους ανθρώπους. Ότι κάπου εκεί μέσα θα υπάρχει και κάτι καλό. Ότι κάπου εκεί μέσα υπάρχει και μια φωτεινή πλευρά.
Σαφώς θέλω να είμαι ρεαλιστής και σε όλα αυτά που σημαίνουν γύρω μας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν θέλω να πω αυτό το πολύ κοινό ότι ναι, υπάρχει κάπου φως ή δεν υπάρχει, δεν ξέρω και εγώ τι. Σίγουρα θέλω να ελπίζω ότι εκεί έξω, ας πούμε, και στους ανθρώπους και στις σχέσεις μας και σε όλα και στην κοινωνία γενικότερα, ότι υπάρχει μια ελπίδα σε κάτι καλύτερο. Και προσπαθώ να κινούμαι και με το ένστικτό μου. Γιατί μέχρι στιγμής με έχει οδηγήσει έτσι σε ωραία μονοπάτια.